Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να σας δείξω μία νέα συνταγή για τυροπιτάκια, ατομικά, στο φούρνο, εύκολη. Πάμε να σας την δείξω. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, τη λεγόμενη φάρινα. Θα βάλουμε ένα στραγγιστρό γιαούρτι, αν έχετε και άλλο είδος γιαουρτιού δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. 200 γραμμάρια τυρί που λιώνει, γκούντα, ένταμ, ρεγκάτο, ό,τι έχετε. 300 γραμμάρια λάδι, ανάμεικτο, εγώ έχω βάλει 150 σπορέλαιο, 150 ελαιόλαδο. Πιπέρι, λίγο θυμάρι, αλάτι δεν θα βάλουμε καθόλου, έτσι, γιατί τα τυριά μας είναι ήδη αλμύρα, οπότε δεν υπάρχει και λόγος να το βάλουμε. Ξεκινάμε να ζυμώσουμε. Προσθέτουμε λίγο γάλα. Το γάλα που έβαλα είναι 70 γραμμάρια. Θα έχουμε μία ζύμη η οποία δεν κολλάει στα χέρια μας. Βλέπετε είναι πολύ εύπλαστη, πολύ ωραία. Προσπάθησα να μην βάλω αυγό για αυτούς που έχουν αλλεργία. Λοιπόν, την αφήνουμε τη ζύμη να ξεκουραστεί για 10-15 λεπτά και θα συνεχίσουμε σε λίγο. Αφήσαμε τη ζύμη μας και ξεκουράστηκε 15 λεπτά και τώρα θα πάμε να κάνουμε, θα κόψουμε μπαλάκια των 50 γραμμαρίων. Εννοείται ότι εσείς μπορείτε να τα κάνετε όσο θέλετε, έτσι, μπορείτε να τα κάνετε 30-20, δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα κόψουμε λοιπόν μπαλάκια των 50 γραμμαρίων. Λοιπόν, εφόσον κάναμε μπαλάκια, βγαίνουν 24-25 κομμάτια, ανοίγουμε. Βάζουμε τυρί, ό,τι τυρί θέλετε μπορείτε να βάλετε, από φέτα μέχρι ό,τι τυρί σας αρέσει εσάς, ό,τι σας είναι στις γεύσεις σας, έτσι. Μπορείτε να βάλετε και ζαμπόν, μπορείτε να βάλετε και κάτι άλλο. Εγώ σήμερα έχω επιλέξει να τα κάνω μόνο με τυρί. Εγκλωβίζετε το τυράκι σας μέσα, έτσι, για να μην βγει. Και το πρώτο είναι έτοιμο. Να σας δείξω κι άλλο ένα με τυρί φέτα. Βλέπετε, με το χέρι σας το ανοίγετε, ούτε πλάστη, τίποτα, δεν χρειάζεστε. Θα πάρουμε λίγο τυράκι φέτα.
την έχω κάνει τρίμα. Έτσι, θα το κλείσετε. Η ζύμη είναι πάρα πολύ εύπλαστη και κλείνει αμέσως, χωρίς να έχετε πρόβλημα. Έτσι, και τώρα διαμορφώνετε. Κάνετε βαρκούλες. Κατά αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσω εγώ να κάνω και τα υπόλοιπα. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις και φουρνίζουμε μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Αυτά είναι τα τυροπιτάκια μας, να τα φτιάξετε, βγαίνουν 24 με 25 κομμάτια. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.